πάντα κοντά στην παράδοση. Εδώ η μικρή Σταματία θα μας πει, εδώ που είναι και ομορφούλα, θα μας πει τι κρατάς χέρι της. Τι είναι αυτά Σταματία? Πριόνι, κλαδευτήρι. Ναι. Και θα μας πεις περίπου τι θα κάνει ο μπαμπάς, τι θα κάνει με αυτά? Θα κάνει. Θα μπολιάσει, Ναι. Δηλαδή τα μαθαίνεις και εσύ από τον μπαμπά, Σταματία μου. Ναι. Σ' αρέσει αυτό το πράγμα? Κοντά στη φύση, κοντά στην παράδοση, Ναι. Και το χαμόγελο όμως είναι πιο όμορφο από όλα, το ξέρεις. Λοιπόν, και ο μπαμπάς εδώ, λοιπόν, Δρόσο, τι θα κάνουν τώρα, για πες μας. Γιατί θα τα... Μια αλιτσά. Ναι. Και θέλω... Δηλαδή, το πούμε για να καταλάβω, γιατί μας βλέπουν κάποιοι που δεν ήξεραν τι είναι αλιτσά, είναι μια σικιά η οποία. Δεν τρώγεται το σίκο. Ναι, είναι άγρια, το πούμε έτσι. Άγρια, ναι. Και θα την πολιάσουμε. Ναι. Θα βάλουμε κάποια είδη πάνω. Θα την πολιάσουμε, θα το κάνουμε τώρα, μπορούμε να το δούμε αυτό δηλαδή. Δηλαδή θα μπορεί το δίμετρα και κάποιο άλλο να κάνει και εκείνο το ίδιο. Ναι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όχι, εύκολο. Εύκολο. Προχωράμε. Κάνε τη δουλειά σου και εγώ θα τραβάω. Και ο Μικές εδώ πέρα είναι. Μικέ, εσύ παρακολουθάς και μαθαίνεις και εσύ, έτσι. Ωραία πράγματα αυτά όμως. Έτσι, θα τα δουν και άλλοι άνθρωποι. Δηλαδή, πάντα συστήνεις να τα βλέπουν και άλλοι. Πάμε εδώ να δούμε το Δρόσο τι κάνει. Δρόσο, αν θέλεις, κάνει δουλειά σου, μας λες και τι κάνεις για να. Πάμε σε ένα κλαδί λοιπόν, έτσι. Εδώ πρέπει να το κόψουμε. Ναι. Κανονικά πρέπει να είναι λίγο πιο χοντρό. Ναι. Το κόβουμε λοιπόν, πάει. Σταματία, βλέπει εδώ και σταματεί. Έτσι, μαθαίνεις και εσύ, Λοιπόν, εδώ θα μας λες και τι κάνουμε. Βλέπω κόβεις τα κλαδιά τώρα. Δρόσο, τι γίνεται εδώ πέρα? Τα κόβουμε, ναι. Να πάει όλη η δύναμη πάνω στο πόδι. Για να δώσουμε τη δύναμη εκεί πέρα. Μάλιστα. Εδώ στο παραδοσιακό σπίτι του Μικέ και της Φανερωμένης βλέπουμε τέτοια πράγματα εδώ πέρα που, τι να πούμε, είναι... Αυτά είναι μαγιώσικα. Αυτά τι είναι? Αυτά τα έφερες από κάπου αλλού δηλαδή? Από αλλού. Τα έβγαλες από μια κανονική σικιά, το πούμε έτσι. Τα λέω απλά για να καταλαβαίνουν. Ναι. Ό,τι σίκος αρέσει δηλαδή. Ναι. Και βγάζεις από πάνω. Για να το δούμε από κοντά. Τη φλούδα. Τη βγάζεις με τι τρόπο τη βγάζεις όμως, Δρόσο? Τώρα σου δείξω. Σπίζει από εδώ. Έτσι. Βγάζω μια φλούδα δηλαδή από τη βλέπω, έτσι. Ναι. Βγάζουμε τη φλούδα όχι πολύ βαθιά, έτσι. Φλούδα φεύγει από μόνη της. Φεύγει μόνη της. Αυτή η φλούδα όχι, ας πούμε, όχι. Από το πάνω το κλάδι. Η φλούδα, καθαρά η φλούδα. Να, φεύγει η φλούδα. Ναι, να το... Βγαίνει η φλούδα. Ναι. Και μετά, παίρνουμε τη φλούδα. Παίρνουμε τη φλούδα. Και κάνουμε εδώ πέρα ένα ταφ. Ταφ, Ανάποδο. Ανάποδο ταφ. Ναι. Έτσι. Ανοίγουμε εδώ πέρα τη φλούδα. Έτσι. Τώρα έχει όπως είναι το γάλα. Ναι. Βγαίνει κάποιο γάλα, το βλέπουμε, ναι. Και κολλάει. Θα κολλήσει πάνω. Θα γίνει το πάντρεμα, Ναι. Να το δούμε, Δρόσο. Έτσι. Έτσι λοιπόν, το περνάμε τώρα μέσα, το σπρώχνουμε. Ναι. Και πάει μόνο του. Έτσι. Έγινε λοιπόν η πρώτη φάση από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα της επιχείρησης. Και βοηθάει και στη Σταματία. Να το δέσουμε σφιχτά. Βοηθάς και στη Σταματία. Ναι.
Βλέπεις. Θα το δέσουμε σφιχτά. Αυτό τι, μια ταινία, εκείνη η ταινία. Θα κάνεις και με σπάχο όταν θες. Και με σπάκο γίνεται έτσι. Αλλά η ταινία τώρα είναι πιο πρακτική. Ωραία, ωραία. Ναι. Σπίχουμε τη γερά Ναι. να κολλήσει. Το μπόλιασμα, έτσι. Ναι. Να κολλήσει πάλι. Ναι. Δώσε αυτό, ήταν και η τελείωση. Αυτό τώρα θα γίνει. Από εδώ θα σκάσει το μάτι. Από εδώ δείξε μας όπου. Ναι. Από εδώ που είναι το άνοιγμα, έτσι. Το άνοιγμα θα σκάσει τώρα το μάτι, ναι. Και θα βγει αυτό το είδες στο σίκου. Τώρα μετά εδώ θα βάλουμε άλλο είδος. Εδώ μπορούμε να βάλουμε άλλο είδος σίκου. Ναι, εδώ θα βάλουμε άλλο. Και εδώ άλλο. Στον ίδιο κορμό πάνω. Στον ίδιο κορμό μπορεί να βάλεις όσα είδη σίκα θέλεις. Και πάνε κανονικά, θα βγαίνουν κανονικά. Και αναπτύσσει το δέντρο κανονικά. Κανονικά, ναι. Κύριε σε μία εβδομάδα με 10 μέρες ναι. θα έχει σκάσει. Θα έχει σκάσει εδώ πέρα. Κάνεις τίποτα, κάνεις το ομιγές, θα κάνει τίποτα. Ο ομιγές τώρα, ό,τι καινούργια σκάει. Ναι. Τώρα με το να κοπεί, βγαίνουν σκάει πάλι σκιά. Θα πρέπει να τα βγάζεις. Για να πηγαίνει δύναμη πάνω στο πόλι. Τα κόβουμε για να μην αποδυναμώνεται. Είναι εδώ πέρα. Ναι. Θα πηγαίνει πάνω στο πόλι. Τα τρίβουμε. Ναι. Όπως είναι εδώ πέρα. Για να τα πάρουμε. Ναι, βλέπουμε εδώ πέρα, ναι. Αυτά. Ναι. Τα βγάζεις. Τα βγάζεις έτσι. Με τι τρόπο τα βγάζεις, με το χέρι, έτσι. Με το χέρι, ναι. Για να πηγαίνει δύναμη πάνω στον πόλιο. Αχα, να λοιπόν, τα μυστικά όλα. Τα μαθαίνουμε εδώ. Αυτό ήταν ένα πολύ καλό μάθημα που έκανες εδώ δρόσο. Και θα κάνεις κι άλλο τώρα ή θα σταματήσουμε εδώ πέρα. Αυτό ήταν για το δέντρο αυτό. Θα βάλουμε πάλι κι άλλα είδη πάνω. Έχεις έτοιμα να βάλεις τώρα, όχι. Έχεις, θα πάρουμε κι άλλα. Έχω, τα θες να πάρουμε. Να τα πάρουμε, βεβαίως θα τα πάρουμε. Μικέ, ωραίο αυτό το μάθημα. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Έτσι, ωραίο και νομίζω ότι θα βοηθήσει και άλλους να... Πάνω σε ένα κορμό θα βγουν τώρα 3-4 είδη σίκα. Για να δούμε. Τι θα μας πει. Ο Δρόσος κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά δηλαδή. Δρόσο εδώ τι είναι διαφορετικά τα δέντρα αυτά. Αυτό είναι αβόσικο, μεγάλο. Το αβόσικο, Έχει και μαγιώτικο. Αβόσικο. Αυτό είναι... Αυτά εδώ είναι τα λαϊνάτα. Τα λαϊνάτα, ναι, τα θυμάμαι. Τα μακριά τα κόκκινα. Ωραία, ναι. Ωραία. Εδώ κάνουμε το ίδιο πράγμα, το πάρουμε από κοντά. Το ίδιο πάλι. Απλώς αυτό τώρα είναι λίγο ψηλό το κλονάρι και σε δυσκολεύει. Πιο δύσκολο, θέλει λίγο πιο χοντρό, ήθελε έτσι. Ναι, πιο χοντρό. Λίγο πιο χοντρό, ναι. Δυσκολεύει να βγάλεις το... Φλούδα, ναι. Ναι, τη φλούδα. Έτσι. Ξεκολλάς, προσεκτικά. Τι πάμε. Χειρουργική επέμβαση, Ναι, γιατροί. Γιατροί. Όταν είναι ψηλό το κλονάρι, σε δυσκολεύει. Σε δυσκολεύει, ναι. Πρέπει να είναι πιο χοντρό. Έτσι. Αλλά μόλις το βάλεις, γλιστράει.
Είναι καταπληκτικό με το αλλά είναι και τα χέρια σου πιάνουν βέβαια. Ναι. Αλλά νομίζω ότι κάποιος θα Είναι μπορούσε να το πολύ κάνει, θα το κάνει και σε απλά κλωνάρια, έτσι, μόνο για να, Πολύ εύκολο. έτσι, για να εξασκηθεί λίγο. Αυτό είναι. Κολλάει τώρα αυτό με το γάλα. Και μένει μέχρι το μάτι έξω, Ναι, και μένει το μάτι. Κλείνεις από εδώ. Εδώ βλέπω κάτι δρόσο, να σε ρωτήσω. Εδώ βλέπω αυτό εδώ, τι είναι αυτό εδώ. Από εκεί σκάει, είναι το Από μάτι. εκεί. Άρα πρέπει εκεί που θα πάρουμε το φλούδα να πάρουμε μάτι, έτσι. Ναι, μάτι. Οπωσδήποτε. Ναι, πρέπει να πάρουμε το μάτι Το μάτι, και το περάσουμε μέσα. το περάσουμε Από μέσα. εκεί Για να σκάσει πάλι από το μάτι. Και θα γίνει ζυγιά. Μάλιστα. Το σίκο που βάζουμε, το ίδιο. Ναι, ναι. Είναι λίγο σφιχτά. Να κολλήσει. Είπες 10 μέρες θα χρειαστεί περίπου, έτσι. Είναι μια εβδομάδα, 10 μέρες. Και το ταινία πρέπει να τη βγάλω, μετά την αφήνω πάνω. Ό,τι βγάζουμε. Βγάζω. Είναι. Έτοιμο. Έτοιμο. Τι ωραία. Δρόσο, γεια στα χέρια σου. Να μας πεις όμως και την τέχνη αυτή που την έμαθες. Αυτή την έμαθα από τον καλό καιρό, Το Γέροντα Κυπριανό. τον Κυπριανό. Ναι, στην Αγία Κατερίνα. Ναι, και... Να πούμε που είναι για αυτούς που μας βλέπουν, στην Ιερά Μονή Αγίας Κατερίνης Καλύμνου, ο πατήρ Κυπριανός, Ναι. ο οποίος γνώριζε και τον Άγιο Σάββα της Καλύμνου. Λοιπόν, και έχει λοιπόν την τέχνη αυτή. Και ο ρονός μου, ο Τελές, ο Ρινιός. Ο Μανώλης. Και αυτός με έμαθε. Και αυτός, έτσι. Και αυτός έμαθε από τον Πολύ Γέροντα. καλός. Από τον Γέροντα θα έμαθε σίγουρα. Γιατί πάει στην Αγία Κατερίνα. Ναι. Ναι. Ωραία. Και αυτό, τώρα πέμψε και κάτι άλλο. Αυτό έγινε για τη σικιά. Για άλλο δέντρο με τον ίδιο τρόπο γίνεται. Ναι, όλα με τον ίδιο τρόπο είναι. Όλα έτσι. Ναι. Έχεις τα ανάλογα εφητεύματα Ναι. και βάζεις. Ελιά, τη γραμμιτιά την κάνεις γεννήτικο. Γεννήτικο. Ναι. Αμυγδαλιές μπορείς να τις κάνεις ζάναρα, καγιασά, Ναι. ό,τι θέλεις. Δηλαδή σε μια αμυγδαλιά μπορεί να βάλεις Μπορεί να πάνω. βάλεις ζάναρα, καγιασά πάνω. Πόσα είδη μπορεί να βάλεις πάνω. Αυτά τα είδη που Τα είδη της οικογένειας. Της οικογένειας. Δηλαδή 4-5 είδη. Ναι, ναι. Και θα βγαίνουν κανονικά όλα. Δεν βγαίνει το ένα εις βάρος του αλλού. Όχι, όχι. Καθόλου. Βγαίνουν. Αυτό είναι ένα θαύμα θα λέγαμε αυτό το πράγμα, έτσι. Πάνω στο ίδιο δέντρο. Δεν μου λες, σε ρωτήσω κάτι. Εσύ που πολύ μάθεις αυτά τα πράγματα και έχεις κοντά στη φύση, Ναι. σε φέρνει και κοντά στο Θεό. Αλλήλω. Ναι. Πιο κοντά ακόμα, Πιο κοντά. Βλέπεις τη δύναμη της δημιουργίας, Είναι ωραία πράγματα, ωραία. Να είσαι καλά, Δρόσο, και τα χέρια σου πάντα να κάνεις αυτό που κάνεις είναι πολύ καλό Ευχαριστώ. και θα σε δουν πολλοί κόσμος και πιο πολλοί να το μιμηθούν κι άλλοι. Ναι. Και αυτοί που δεν Να το ξέρουν, κάνουν, να τους πεις να δοκιμάσουν, έτσι. Δοκιμάσουν, δεν είναι κακό πράγμα. Ωραία, παρά να γυρίζουν στις καφετέρειες Ναι, από εδώ από εκεί, καλύτερα να πολεμάνε, να φτιάχνουν τέτοια πράγματα. μπράβο, Δρόσο. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Σταματία μου, γεια σου. Να πεις στα παιδάκια που είναι της ηλικίας μας βλέπουν σε όλο τον κόσμο, να τους πεις κάτι, πες κάτι, ό,τι θέλεις. Εύχομαι εντάξει να μάθουν και εκείνοι τέτοια πράγματα Ναι, όταν θα μεγαλώσουν. ναι, ναι. Άμα θέλουν να σπουδάσουν, παράδειγμα, να είναι ανθοπόλεις, να Ναι. ξέρουν για τα φυτά, Ναι. να κραδεύουν, να μάθουν κάτι ωραία πράγματα αντί να τεμπελιάζουν. Και να κάνουν πράγματα άλλα και άλλα, Κάνουν πράγματα πολύ ωραία. Σταματία μου, τι να σου πω, εσύ είσαι ο καλύτερος κήρυκας αυτή τη στιγμή, Σταματία μου, και το χαμόγελό σου λέει πάρα πολλά, ειδικά στις μέρες μας που είναι δύσκολες, έτσι. Ναι. Έχεις θάρρος, Έχω. έχεις πολύ θάρρος, έτσι. Ναι. Δεν φοβάσαι για τίποτα. Όχι. Στην προσευχούλα τι λες. Εντάξει, εύχομαι να γίνει όλα καλά, η Κάλυμνος να είναι πάντα ιερή Ναι, και να μην φοβάσαι σε τίποτα. μπράβο. Γεια Σταματία.